Μερικές φορές ο πόνος είναι αφόρητος, σαν να έχεις μείνει μόνος με τις πληγές σου. Αλλά μέσα σου κρύβεται δύναμη, σαν αυτή ενός κοιμισμένου υπότη που μπορεί να ξεπεράσει κάθε πόνο. Όπως σε ένα παραμύθι, μπορείς να νικήσεις τους δικούς σου δαίμονες. Το πρώτο βήμα για να γαληνέψεις είναι να αγαπήσεις τον εαυτό σου. Να αγαπάς τον εαυτό σου σημαίνει να τον αποδέχεσαι όπως ακριβώς είναι, με όλες τις ατέλειες και τις ουλές που αφηγούνται την ιστορία σου. Ο καθένας μας είναι διαφορετικός, όπως τα χρώματα σε ένα ουράνιο τόξο. Αξίζεις αγάπη και πάνω απ' όλα, αγάπη από τον ίδιο σου τον εαυτό. Δεν είσαι μόνος. Ξέρεις, όπως λένε, τον ξένο τον εκτιμάς, τον δικό σου δεν τον ξέρεις. Όλοι χρειαζόμαστε στήριξη, αλλά πρώτα πρέπει να τη βρεις μέσα σου. Αξίζεις ευτυχία και ηρεμία. Νιώσε τη χαρά που πηγάζει κατευθείαν από την καρδιά σου, σαν μια όμορφη μελωδία. Η αγάπη για τον εαυτό σου είναι το κλειδί που ανοίγει την πόρτα στην εσωτερική σου δύναμη, όπως ένα μαγικό κλειδί ανοίγει την πόρτα στην ευτυχία. Ξεκίνα σήμερα κιόλας. Αγάπησε τον εαυτό σου. Το αξίζεις. Η αληθινή ομορφιά βρίσκεται στην ψυχή.